Θα ξεκινήσουμε διδάσκοντας κάποια πράγματα για την άμυνα. Θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις στο ένας-ένας και θα προχωρήσουμε μέχρι το 4-4 δείχνοντας κάποια πράγματα. Όχι πάρα πολλά, γιατί διαπίστωσα ότι και πολλοί άλλοι προπονητές έχουν ίδια κομμάτια. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε ένας εναντίον ενός, να δείξουμε την άμυνα στην περιφέρεια, το πώς μαρκάρουμε, στα πλάγια, στα δύο πλάγια και στο κέντρο. Ας έρθουν δύο παίκτες, άμυνα και επίθεση. Ποιος είναι άμυνα? Ωραία, εδώ. Καταρχήν, χωρίζουμε την άμυνά μας, όπως είπε πριν και ο coach ο Δημήτρης ο Πρίφτης. Έτσι και εγώ έχω ακολουθήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θα έλεγα από την εποχή που ήμουν στο Λίβανο και μετά από πολλούς προβληματισμούς, στην άμυνα του δυνατού χεριού. Άλλη μια φορά θέλω να ευχαριστήσω τον Κώστο Ροδόπουλο, γιατί με προβλημάτισε πάρα πολύ και με βοήθησε πάρα πολύ στη σκέψη, γιατί αυτά μετά τα χτίζει σιγά-σιγά και ανάλογα τα διορθώνεις όπως νομίζεις εσύ καλύτερα, αλλά πάντα υπάρχει βασική αρχή. Χωρίζουμε το γήπεδο σε τρία σημεία. Το ένα σημείο είναι εδώ τα πλάγια 45 έξω από τα έλμπους, όπως λέμε. Όταν η μπάλα είναι σε αυτή την πλευρά, η άμυνά μας είναι στο δυνατό χέρι, δηλαδή στο δεξί χέρι, έτσι. Και έχουμε βάλει τα checkpoint, όχι εκεί, Ηλία, πιο εκεί. Και έχουμε βάλει τα checkpoint που έχουμε. Ένα checkpoint είναι εκεί, ένα checkpoint είναι στο elbow, θα δείξουμε και ένα checkpoint είναι στην άλλη πλευρά. Ξεκινώντας λοιπόν, εδώ παίζουμε απόσταση, ουσιαστικά, όπως βλέπουμε, ένα χέρι απόσταση, όπως λέμε. Δεν θέλουμε οι παίκτες να είναι πολύ κοντά, ιδιαίτερα τη στιγμή που έχουν τη δυνατότητα να βάλουν την μπάλα στο παρκέ. Και όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, υπάρχουν πολλοί έμπειροι παίκτες που θέλουν αυτή την επαφή τη στιγμή που δεν έχουν ξεκινήσει την τρίπλα, ώστε να χρησιμοποιήσουν, εδώ, να χρησιμοποιήσουν το χέρι και να κερδίσουν το φάουλ. Γι' αυτό τονίζουμε πάντα το ένα χέρι απόσταση. Δεύτερο είναι τα πόδια μας, είναι παράλληλα, αλλά όχι ανοιχτά. Αυτό είναι ένα λάθος που κάνουμε πολύ συχνά και ιδιαίτερα όταν παίζετε κάποιες φορές, δεν ξέρω, καθένας το ονομάζει όπως θέλει, όταν οδηγείτε την μπάλα προς τα κάτω, είτε υπάρχει screen είτε δεν υπάρχει screen. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές φιλοσοφίες, αλλά η αρχή εδώ είναι ότι αν το κάτω πόδι είναι ανοιχτά, δίνουμε το διάδρομο και αυτόματα δίνουμε ένα πολύ εύκολο lay-up. Γι' αυτό το λόγο έχουμε βάλει τα checkpoint έτσι ώστε ο κάθε παίκτης να μπορεί να οδηγήσει, να μην δίνει το drive στο κέντρο, αλλά να δίνει προς τα κάτω. Φιλοσοφία όταν η μπάλα είναι στο κέντρο. Η μπάλα είναι στο κέντρο, παίζουμε λοξά δεξιά, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Δεν ανοίγουμε το πόδι αυτό, γιατί ανοίγοντας το πόδι, δίνουμε το drive στο κέντρο. Πάλι ένα χέρι απόσταση και πάλι οδηγούμε την μπάλα εκεί. Επειδή θα κάνουμε κι άλλες ασκήσεις μετά, κάτι που πρέπει να τονίσω, αρκετές φορές αυτοί οι παίκτες κάνουν προσποίηση ότι θα περάσουν. Και το μεγαλύτερο λάθος είναι από τη στιγμή που παίζουμε το δυνατό χέρι να ανοίξουμε το πόδι και να δώσουμε ακριβώς αυτό που ζητάνε. Όταν η μπάλα έρθει στα χέρια του επιθετικού, είμαστε έτοιμοι, βλέπεις το πόδι έτσι, που παίζει, στην προσποίηση κάνουμε ένα μικρό βηματάκι πίσω, έτσι ώστε να διορθώσουμε τη θέση μας και πάλι να μην αλλοιώσουμε το checkpoint που έχουμε θέση και πού οδηγούμε. Εάν εδώ, γιατί εδώ γίνονται τα περισσότερα λάθη, σε μια προσποίηση ο αμυντικός ανοίξει το πόδι, αυτόματα δίνουμε το drive μέσα, το οποίο ταυτόχρονα είναι και ένα πολύ εύκολο lay-up. Το τρίτο κομμάτι είναι εδώ. Μίλησε πριν και ο Δημήτρης ο Πρίφτης, ακριβώς το ίδιο λέμε και εμείς, με τη διαφορά ότι
Δεν παίζουμε δυνατό χέρι μόνο στο pick and roll, παίζουμε δυνατό χέρι και στο ένας εναντίον ενός. Εδώ είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, γιατί από αυτή την πλευρά, από τη μία δεν θέλουμε να δώσουμε το κέντρο, γιατί το κέντρο είναι πολύ εύκολο να δημιουργηθούν τα ρήγματα, να υπάρχουν τα εύκολα shoot. Ταυτόχρονα όμως δεν θέλουμε να δώσουμε και το δυνατό χέρι. Οπότε είμαστε σε κατάσταση, όπως λέμε, καθρέφτης και ελαφρά προς το δεξί χέρι. Οδηγούμε όμως όχι μέσα, αλλά έξω, όπως βλέπετε, από τον κόνο. Έξω από τον κόνο. Πρώτη άσκηση, λοιπόν, που μπορούμε να κάνουμε είναι, ας έρθουμε στην αρχή, γκάρ. Γκάρ, μόνο γκάρ. Όχι πάρα πολλά. Ας έρθουμε... Ναι. Λοιπόν, όταν ξεκινάμε, πρώτη άσκηση, παίζουμε τρεις, όπως είπε και ο Δημήτρης, χωρίζουμε συνήθως κοντούς και ψηλούς. Ξεκινάμε, δείχνουμε στους κοντούς το τι θέλουμε στα τρία σημεία. Τοποθετείτε τα γκάρ όλα μαζί, είναι ανταγωνιστική άσκηση. Οι ψηλοί κάνουν κάποια άλλη άσκηση κάτω, αλλά μετά θα έρθουν και οι ψηλοί, γιατί πολύ απλά, πάρα πολλές φορές θα δείτε ότι όλες οι ομάδες κάνουν αλλαγές, όλες οι ομάδες χρειάζεται, όπως είδατε πριν, σε ένα γρήγορο pick and roll και ένα drive να γίνουν οι αλλαγές, οπότε και αυτοί θα πρέπει να μάθουν να παίζουν ένας εναντίον ενός με τους κοντούς. Ο κανόνας είναι, όπως είπαμε, εδώ ένας εναντίον ενός, ουσιαστικά παίζουμε πλάγια, οδηγούμε την μπάλα κάτω, ο νικητής θα βάλουμε τώρα, είναι στα τρία stop. Μπορεί να το κάνετε τέσσερα όταν θα γίνει η ομάδα καλύτερη. Στα τρία stop. Και τι εννοούμε. Ένας-ένας, εάν μπει καλάθι, ο επιθετικός γίνεται άμυνα. Εάν κάνει foul, πάλι ο επιθετικός γίνεται άμυνα. Εάν παίξει καλή άμυνα και πάρει το rebound, ο ίδιος παίκτης ξαναπαίζει άμυνα. Τρία stop, νικητής. Το ξαναλέμε. Δίνει την μπάλα η άμυνα, παίζουν ένας εναντίον ενός. Φάουλ, καλάθι, γίνεται αλλαγή. Εάν παίξει καλή άμυνα και πάρει το rebound, ο ίδιος παίκτης συνεχίζει στον επόμενο. Πασάρει στην μπάλα, στην ξαναδίνει και ξεκινάτε. Εντάξει? Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ είχε ανοιχτό πολύ... Δεν σταματάτε, παίζετε. Είχε ανοιχτό πάρα πολύ το πόδι, το κάτω. Συνεχίζουμε να παίζουμε το αριστερό πόδι πιο πάνω. Καλό είναι. Πάμε. Μία άμυνα. Στοπ. Το λάθος που έγινε γρήγορα για να διορθώνουμε είναι ότι την ώρα που πήγε να μπει η μπάλα κάτω, άνοιξε το πόδι. Τα χέρια είναι πάρα πολύ σημαντικά στην ισορροπία. Όταν παίζουμε μπάσκετ, τα χέρια είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και στο να πιέσουμε και στην ισορροπία. Όταν κάνετε ασκήσεις άμυνας, μην έχετε τα χέρια ανοιχτά. Ούτε τα χέρια πίσω. Τα χέρια είναι ελαφρά μπροστά. Ελαφρά μπροστά, ώστε να μπορείτε να κινηθείτε. Πάμε. Πιο πάνω. Το άλλο χέρι δεν μετακινείται. Αλλαγή. Ένα πόντο έχει ο Στάθης. Πάμε. Το άλλο χέρι είναι σημαντικό. Βλέπω τα χέρια σας είναι κάτω. Εδώ. Πάμε. Πιο κοντά. Πιο κοντά. Πλάγια. Χέρι. Μπράβο. Εκεί. Ωραία. Στοπ. Όσο εξελίσσεται η άσκηση, διορθώνω κάποια πράγματα. Από τη στιγμή που ένας παίκτης, προσέξτε αυτή τη λεπτομέρεια, εγώ την πιστεύω πολύ και με έχει βοηθήσει πολύ, όταν ένας παίκτης σουτάρει, με ποιο χέρι μαρκάρουμε το σουτ. Μέχρι στιγμής παίζουμε δυνατό χέρι και ο παίκτης αυτός σουτάρει. Πάρα πολλές, οι περισσότεροι παίκτες είναι δεξιόχειρες. Ωραία. Πάρα πολλές φορές βλέπω να μαρκάρουμε έτσι. Με ποιο χέρι μαρκάρουμε? Με το αριστερό. Το αριστερό είναι στην ευθεία του σουτ. Το καταλαβαίνετε αυτό. Το αριστερό χέρι είναι στην ευθεία του σουτ. Όταν γίνεται σουτ, το αριστερό χέρι πάνω. Πάμε. Το χέρι έτοιμο, το άλλο. Δεξί χέρι, κακή άμυνα αλλαγή. Η επίθεση άμυνα, κακή άμυνα. Πάμε. Χρόνος. Χαμηλά, ανεβαίνεις πιο πάνω. Μπράβο, πολύ καλή, box out. Ωραία, ένα, πάμε. Μπάλα έξω, ένας πόντος. Χαμηλά. Πόση ώρα. Πάμε. Εύκολο καλάθι, αλλαγή. Δεν θέλουμε να ανοίγει το κάτω πόδι.
Χαμηλά, έτσι, μπράβο, αριστερό χέρι. Box out, πολύ ωραία, stop. Εκεί το καταλάβαμε, το είδατε, μην χάνουμε πολύ χρόνο, πάμε στο κέντρο. Πάμε στο κέντρο, αυτό να μπει μετά. Το ίδιο πράγμα, το checkpoint είναι έξω, έξω από το elbow. Δεν θέλουμε ο παίκτης να μπει κάθετα, η ίδια άσκηση, πάμε. Πριν ξεκινάτε, stop. Για να μαθαίνουν οι παίκτες, γιατί μετά θα κάνουμε και άλλες ασκήσεις, για να μαθαίνουν οι παίκτες, πρώτα απ' όλα πρέπει να μάθουν όλοι οι παίκτες να χρησιμοποιούν σωστά τα πόδια και τα χέρια. Δουλεύουμε άμυνα, αλλά θέλουμε να δουλεύουμε και επίθεση. Εδώ οι παίκτες, βλέπω, ξεκινάτε κατευθείαν. Εδώ θέλουμε να δουλέψουμε προσποίηση. Προσποίηση, μπάλα έξω από το γόνατο. Εδώ, ξανά, για να μάθει η άμυνα να κινείται. Και μετά ξεκινάμε. Πάντα λοιπόν, ιδιαίτερα στην αρχή, θέλουμε μία προσποίηση, μπάλα έξω από το γόνατο, λυγίστε, πολύ καλή άμυνα, μην ανοίγεις ευθεία και έτοιμος. Μπράβο. Πάμε. Συνεχίζουμε. Πάμε. Μία προσποίηση, δύο, μπράβο, εκεί. Θέλω έξω να πάει, έξω, έξω από εκεί. Οδήγησες μέσα. Εντάξει, πάμε. Πιο κοντά, εκεί, η τρίπλα, μπράβο, προς τα έξω, κι άλλο. Αριστερό χέρι στο shoot rebound. Καλάθι, αλλαγή. Μετράμε στα τρία, stop. Την άσκηση δεν θα την τελειώσουμε, βέβαια. Stop, πιο πίσω, λέτε, πιο πίσω, πιο πίσω, εκεί. Πάμε. Stop, stop, stop. Προσέξτε κάτι. Όταν γίνει μία προσποίηση, όταν γίνει η προσποίηση, πήγαμε πίσω. Μετά πρέπει να ξαναφτιάξουμε τη θέση μας. Ο καλός επιθετικός παίκτης, μετά την προσποίηση, είναι έτοιμος, κατευθείαν και λυγισμένος για το shoot. Άρα, αμέσως μετά την προσποίηση, κάνουμε το μικρό βηματάκι, επανέρχεται ο παίκτης με την μπάλα έτοιμος για shoot, πρέπει να επανέλθει. Δεν μένει σε αυτή τη θέση. Μπορεί να κάνει shoot. Πάμε. Πιο κοντά από την αρχή, ξεκίνησες λάθος, πάρα πολύ ανοιχτά. Πάρα πολύ ανοιχτά. Πάμε, αλλαγή. Πιο κοντά, πιο κοντά, ένα χέρι απόσταση. Δεξί, stop, stop. Όπως είπε και ο Δημήτρης πριν, η πρώτη εβδομάδα θα είναι πολύ δύσκολη. Οι παίκτες δεν θα τα εμπεδώσουν εύκολα, θα τα θεωρούν πάρα πολύ δύσκολα. Αν μάθετε ότι δεν πρέπει να πάει ποτέ ο παίκτης από εδώ, δεν μπορώ να ανοίξω το πόδι ποτέ και σιγά σιγά βελτιώνω τη γωνία του άλλου ποδιού, όλα θα έρθουν πολύ πιο εύκολα. Είναι απολύτως φυσιολογική η εικόνα αυτή τη στιγμή. Θέλουμε πάντα, όπως είπα, ένα χέρι απόσταση. Αυτά τα πράγματα τα ίδια και τα ίδια προβλήματα αντιμετώπισα και φέτος όταν πήγα σε μια ομάδα που θεωρώ ότι είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο, όπως η Ζαλγίρης, και η οποία μετά από, θα έλεγα, 20 μέρες, αλλά 20 μέρες καθημερινής δουλειάς, εμπέδωσε αυτά τα πράγματα και παίκτες οι οποίοι ήταν κακοί αμυντικοί, βρεθήκανε με κάποιο πλεονέκτημα να είναι τουλάχιστον, γιατί το πιο σημαντικό είναι ότι όταν παίζεις ένας εναντίον ενός, πρέπει να παίζεις το δυνατό χέρι και να είσαι μπροστά, να μην σε κερδίσει ο αντίπαλος. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πάμε στα πλάγια. Ένας εναντίον ενός, ξεκινάμε πάλι άσκηση, δεν ξεκινάει έτσι. Θέλουμε μεγαλύτερη ένταση, πιέζουμε χαμηλά, οδηγούμε και οδηγούμε οτιδήποτε να είναι πάνω. Τα χέρια να είναι έτοιμα, πιο πάνω, box out. Ωραία, πάμε. Επίδεση άμυνα, γρήγορα. Πιο κοντά, το stop, stop, stop. Δουλεύεις ένα χέρι και το άλλο είναι έτσι. Το άλλο χέρι είναι πάντα έτοιμο. Το άλλο χέρι είναι πάντα έτοιμο. Είναι πάρα πολύ σημαντικά τα χέρια στην άμυνα. Όπως είδατε και δουλέψατε πριν, μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που δουλέψατε. Στα pick and roll, όπως είπε και ο κύριος Πρίφτης, παίξατε δυνατό χέρι από εδώ. Άμα το χέρι είναι κάτω, όλα είναι εύκολα. Πάμε. Πιο κοντά, χέρι, χέρι. Ανέβασε το χέρι σου, το έχεις κάτω. Μπράβο, εκεί. Ωραία. Προσπάθησα να μην πάει αριστερό. Αριστερό χέρι. Αριστερό χέρι στο shoot. Ωραία. Stop. Λοιπόν, η πρώτη άσκηση τελείωσε. Δεν θα ήθελα να δώσω παραπάνω χρόνο. Αυτή είναι όμως η... Ξεκινάμε μια φιλοσοφία που είναι πολύ σημαντική. Τώρα θα ξεκινήσουμε και θα δείξουμε άμυνα, άμυνα στο low post. Coach. Ένας εκεί και ένας από εκεί.
Λοιπόν, θέλουμε ένα αμυντικό, δεν μας πειράζει. Κοντή, θέλω κοντή, όχι ψηλή. Κοντή. Ένας αμυντικός εδώ και ένας επιθετικός εκεί. Οι άλλοι από πίσω, από πίσω, από πίσω, από πίσω. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα, πάντα θέλουμε να έχουμε επαφή, μπάλα, παίκτη. Θέλουμε να μάθουν όλοι οι παίκτες, γιατί όλοι κάνουν το λάθος και διδάσκουν στους ψηλούς μόνο να παίζουν άμυνα στο low post, αλλά εμείς θέλουμε να μάθουμε και οι κοντοί. Είναι άσκηση που την κάνουν όλοι, έτσι, και οι κοντοί και οι ψηλοί, για να μάθουν πώς θα τσεκάρουν, πώς θα βάλουν τα χέρια. Όταν κάνετε αυτές τις ασκήσεις, μπορεί να τις κάνετε κατά διάρκεια της προετοιμασίας, πολύ σύντομα, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, σε, θα έλεγα, κατάσταση διαλύματος. Δηλαδή, 2,5 με 3 λεπτά κρατάει κάθε άσκηση από αυτές που κάνουμε τώρα, που θα κάνουμε, όπως αυτή, για παράδειγμα. Τα γκάρ δουλεύουν την άσκηση, οι ψηλοί κάνουν βολές και πίνουν νερό. Θέλουμε να είμαστε στην ευθεία του παίκτη και να βλέπουμε την μπάλα πάντα. Χέρια έτοιμα, κόψιμο. Πρώτο πράγμα που θα θέλαμε είναι να τσεκάρετε τον παίκτη. Τσεκ τον παίκτη και από μπροστά. Τώρα, αυτό που δείχνουμε έχει να κάνει με τη φιλοσοφία που θέλει ο καθένας. Άλλοι προπονητές θα θέλουν τους παίκτες να μείνουν μπροστά. Ας διδάξουμε αυτό απλά για να δούμε αν τα παιδιά είναι έτοιμα, αλλά θέλουμε να είμαστε λυγισμένοι και τα χέρια μπροστά. Άλλοι προπονητές παίζουν 3/4. Άλλοι προπονητές παίζουν από μπροστά, κάθετα, με πλάτη, έτοιμοι για τη λόμπα πάσα. Αυτό είναι επικίνδυνο για το drive, γιατί μπορεί να γίνει πολύ εύκολα το screen. Εγώ θα ήθελα να παίξουμε τώρα από μπροστά, να δώσουμε μάχη να μην την πάρει ο παίκτης την μπάλα. Δεν υπάρχει λόμπα πάσα, γιατί υπάρχει παίκτης από πίσω. Ανοίγει, την παίρνει. Κατεύθυνση, αγώνας, σπρώχνουμε προς τα πάνω. Τα πόδια, απόσταση, αυτά είναι τα μεγαλύτερα λάθη, είναι το να είσαι κοντά και να δώσουμε στον παίκτη τη στροφή στην baseline. Οδηγούμε προς τα πάνω και το χέρι στη διαγώνια πάσα. Το χέρι στη διαγώνια πάσα. 1-2 τρίπλες και shoot. Εντάξει. Hook. Έτσι. Ωραία. Πάμε. Επίθεση και άμυνα. Ξεκινάτε όπως ήσασταν. Τσεκάρουμε. Χέρια. Stop, stop, stop. Πήρε θέση από μπροστά. Δεν με νοιάζει το ύψος. Αυτό που είναι το πιο σημαντικό είναι να τσεκάρουμε. Πάμε. Να τσεκάρουμε και να είμαστε συνέχεια σε επαφή και με τα χέρια πάνω. Όχι κάτω, πάνω. Δουλεύετε πιο πολύ το κάτω μέρος του σώματος με τα χέρια πάνω. Πάμε, πάμε. Πάμε. Ωραία. Εδώ βέβαια όπως είδατε γίνανε πάρα πολλά λάθη. Το ένα είναι, ξανατονίζουμε, από μπροστά, όσο κοντός και να είσαι, είσαι είναι πιο εύκολο. Ο κοντός έχει καλύτερο κέντρο βάρους. Μπορεί να σπρώξει περισσότερο με τα πόδια. Και σπρώξτε περισσότερο προς την baseline. Όσο πιο κοντά στην baseline, τόσο λιγότερος χώρος. Πάμε. Check, stop. Αγώνες. Και προσπαθήστε να μείνετε εδώ. Δεν θέλω να βγείτε έξω. Προσπαθήστε να μείνετε εδώ. Αγώνες ή άμυνα. Πάμε. Εκεί. Αγώνες. Αγώνες. Stop, stop, stop. Αυτό είναι το πρώτο λάθος. Και αυτό είναι το πρώτο λάθος. Stop. Το οποίο θέλουμε να διορθώσουμε, γιατί κάνοντας έτσι, όταν θα φωνάζουμε box out, όταν θα γίνει ένα shoot, όλοι οι παίκτες σας κάνουν έτσι. Όλοι οι παίκτες πρέπει να είναι έτσι. Έτσι κάνουμε το box out, για να είμαστε έτοιμοι να φύγουμε για το rebound. Άμα είσαστε κάτω, χάνετε ένα δευτερόλεπτο για να πάρετε το rebound. Όλα είναι συνήθεια. Να είμαι μπροστά με τα χέρια. Είναι η άμυνα και όταν θα κάνω box out, θα είμαι μπροστά με τα χέρια για να πάρω το rebound. Πάμε. Εκεί, χέρια, πώς είπαμε. Πάμε. Αγώνα, το άλλο χέρι για τη διαγώνια πάσα. Πολύ ωραία, οδηγούμε πάνω. Και στο shoot, με ποιο χέρι μαρκάρουμε. Με τα αριστερό. Ωραία. Πάει αυτή η άσκηση. Λοιπόν. Κοιτάξτε κάτι. Δεν μπορώ να... Επειδή πρέπει να περάσουμε κάποιες ασκήσεις και θα ήθελα να περάσω κάποιες ασκήσεις, αυτή η άσκηση τη δουλεύουμε και από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά, και κοντός-κοντός και ψηλός-κοντός,
Και σας ξανατονίζω, δεν είναι ασκήσεις οι οποίες θέλουν πάρα πολύ χρόνο. Θα πρέπει να τα βάλετε γιατί είναι άμυνα στο low post. Είναι ασκήσεις οι οποίες πρέπει να περνάνε πολύ γρήγορα. Τελειώνετε μια άσκηση πριν το time out. Αυτό ουσιαστικά είναι το time out. 2,5 λεπτά ή 3 η κοντή από τη μία πλευρά και από την άλλη. 2,5-3 λεπτά μετά όταν γίνει υψηλή. Δεν θα χάσουμε πάρα πολύ χρόνο εδώ. Θα δείξουμε την άσκηση. Ξεκινώντας, δείχνουμε λίγο την τεχνική. Ό,τι σας έδειξε πριν ο coach, ο Πρίφτης, θα κάνουμε το αντίστοιχο. Απλώς τώρα στο ξεκίνημα θα έχουμε και από τη μία πλευρά και από την άλλη, για να μάθετε πάντα, λέμε να κρατήσουμε την μπάλα στο ένα χέρι, αλλά κάποιες φορές μπορεί η μπάλα για το χ λόγο να είναι από την άλλη πλευρά και να γίνει το screen στα αριστερά και να είμαστε έτοιμοι. Άρα θέλω στην αρχή να μάθουν όλοι οι παίκτες σωστά τα πόδια και τα χέρια. Το πόδι μπροστά, το πόδι το δεξί μπροστά, χέρι και το άλλο χέρι για την πάσα και ο ψηλός πίσω από τη γραμμή του άλλου ψηλού. Αυτός είναι ο κανόνας. Πίσω από τη γραμμή του άλλου ψηλού. Όσο πιο ψηλά είναι, τόσο διευκολύνει την ταχύτητα στο ρολ. Όσο πιο πίσω είναι, μπορεί να μαρκάρει και τους δύο και να πάει στον παίκτη του και όταν είναι ένα screen μακριά, να μπορέσουν να το κρατήσουν 2-1-2-2. Δείχνουμε την άμυνα στους κοντούς. Πάμε. Την ώρα που γίνεται η τρίπλα και οδηγούμε την μπάλα ουσιαστικά στο screen, αφού ας πούμε κρατάμε τις αρχές που ακούσαμε πριν, το blue, οδηγούμε την μπάλα, θέλουμε εδώ ο αμυντικός να χρησιμοποιήσει το βραχίωνα και να σπρώξει στο ισχύο την ώρα που γίνεται το screen. Το πίσω πόδι να πάει από πίσω από τα πόδια του αμυντικού. Πιο κοντά, έλα, πιο κοντά. Από πίσω από τα πόδια του αμυντικού και το πόδι που δέχτηκε το screen να μπει μέσα, σηκώνοντας πάλι χέρι. Μπράβο, καλύπτεις, επιστροφή και πίσω. Κάνουμε αυτή την τρίπλα. Κάνουμε αυτή την άμυνα, κάνεις δύο τρίπλες στο πλάι, έρχεσαι πάλι πάνω, ξανά screen, τώρα από την άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά. Δεν κρατάς την μπάλα στο δυνατό χέρι, την οδηγείς στο άλλο για να μάθουμε και τις δύο τεχνικές. Ο ψηλός από την άλλη πλευρά πώς μαρκάρει, με το αριστερό πόδι πάνω. Αριστερό πόδι πάνω και προσπίση. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά να το κάνουμε. Stop, stop, stop. Πρέπει να τηρούμε τους κανόνες. Κάποιοι παίκτες, ο Βασίλης, πήγε δυναμικά να το σπάσει. Ας πούμε ότι ο Βασίλης το σπάει το screen. Ο επόμενος παίκτης μας όμως, όταν θα κάνει ακριβώς το ίδιο, δεν θα το σπάσει ποτέ. Άρα θέλουμε να τηρούμε τους κανόνες. Τι είπαμε, σπρώχνουμε και την ώρα που γίνεται το screen, από πίσω, μέσα, χέρι και μαζεύουμε. Πάμε. Από πίσω, μέσα, χέρι και μαζεύουμε. Ξανά. Οδηγούμε στο screen. Οδηγούμε. Από πίσω, stop, stop, stop. Θέλω να μένεις λίγο στο screen. Stop, stop. Δεν είπα να βάλουμε καλάθι. Είπα τρεις φορές θα το κάνετε χωρίς να βάλετε καλάθι. Θέλω να μένεις λίγο στο screen για να δουλεύει η άμυνα και μετά να φεύγουμε. Οδηγούμε στο screen. Stop. Η άμυνα στην μπάλα, εδώ στο screen, προσέξτε όλοι. Είναι ακριβώς η ίδια άμυνα όπως παίζεται στο διαμάντι, όπως λέγαμε πριν, στο single-single. Την ώρα που γίνεται το screen, για να μην κολλήσουμε στο screen, για να μην κολλήσουμε, φεύγουμε πίσω. Τώρα εδώ δεν υπάρχει screen. Είμαστε από πίσω. Και μετά μαζεύουμε μέσα έχοντας το άλλο χέρι πάνω. Εντάξει, πάμε. Τρεις φορές ξανά από την αρχή. Τρεις φορές χωρίς να βάλουμε καλάθι. Πίσω. Πώς είπαμε το πόδι, ακολουθείς. Ωραία, stop. Θα τα πω άλλη μία φορά να τα διορθώσω. Η εικόνα δεν ήταν ακριβώς αυτή που θα θέλαμε, αλλά είναι η πρώτη φορά. Ξανατονίζω και το δείχνουμε. Πάμε. Πηγαίνουμε τρίπλα πίσω, μέσα. Όχι εκεί, μέσα πρώτα. Ένα. Πίσω από τη γραμμή της πάσας. Συνέχεια. Μπράβο. Με χέρι. Προσπίση και πίσω. Χέρι και μαζεύουμε. Τώρα, επειδή κάνουμε την άσκηση και πρέπει να μάθουμε και τα δύο, οδηγούμε στην άλλη πλευρά. Screen.
πίσω από τη γραμμή της μπάλας, μπράβο, με προσποίηση, μαζεύουμε. Πίσω στο ρόλο, είσαι έτοιμος. Και τρίτη φορά. Πάμε. Τρεις φορές. Σας παρακαλώ να γίνει καλύτερα. Πάμε. Πάμε. Τρεις φορές. Ήδη. Τώρα καλύτερα. Πάμε. Πίσω, μέσα, χέρι δεν βλέπω. Χέρι, Βασίλη. Χέρι, το αριστερό, Βασίλη. Τώρα το δεξί. Ένα το δεξί. Μπράβο. Καλύτερα. Στοπ. Τώρα κάνουμε, αφού το κάνει όλη η ομάδα τρεις φορές, έτσι, αυτό μπορεί να γίνει στα δύο καλάθια, με σωστό τρόπο, εξήγησα χέρια, πόδια, πίσω από τη γραμμή της πάσας, παίζουμε κανονικά για να σκοράρουμε. Άρα τώρα, αφού το κάναμε, παίζουμε κατευθείαν για να βάλουμε καλάθι. 2-1-2-2. Θα μείνεις πίσω από τη γραμμή του παίκτη. Είσαι κοντά για το σούτ. Όταν θα γίνει η δεύτερη τρίπλα, όπως είπε και ο κύριος Πρίφτης, μέσα, τότε μπορείτε να φωνάξετε εσύ όταν θα είσαι αλλαγή. Εντάξει, πάμε να τα δουλέψουμε. Κατευθείαν παίζουμε. Για καλάθι. Χέρι, μπράβο. Για καλάθι, κατευθείαν. Στοπ. Πολύ ωραία. Μην βγαίνεις ανοιχτά. Πάμε ξανά. Πάμε για καλάθι, να βάλουμε καλάθι κατευθείαν. Χέρι πίσω. Ωραία. Stop. Αυτό ακριβώς συμβαίνει όταν ο αμυντικός που περνάει μένει ανοιχτά και δεν πάει να ξαναμαρκάρει και αφού έγινε η δεύτερη τρίπλα, τι κάνουμε? Αλλαγή. Άλλη μία φορά. Πίσω από τη γραμμή. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Πίσω από τη γραμμή. Ωραία. Χέρι. Ωραία. Stop. Πολύ ωραία. Εντάξει, πήρατε μια εικόνα πώς περνάμε το pick and roll το κεντρικό. Δουλεύουν κοντή ψηλή, δουλεύουμε τα πόδια και τα χέρια. Πάμε 2-1-2-2. Άμυνα στη help side. Έχουμε ένα προπονητή εκεί, έναν προπονητή εδώ, έναν παίκτη πάνω, ένα γκάρ θέλω και ένα γκάρ κάτω στην αρχή. Δύο παίκτες στην αδύνατη πλευρά. Θέλουμε και χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στην άμυνά μας την άμυνα στην αδύνατη πλευρά. Θέλουμε να είμαστε πάρα πολύ δυνατοί στο high post και πάρα πολύ δυνατοί στη ρακέτα. Αυτά είναι σημεία τα οποία είναι, θα έλεγα, κομβικά στο να είστε δυνατοί στην άμυνα. Δηλαδή, η ρακέτα είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Εκεί πρέπει να είμαστε πάρα πολύ δυνατοί. Χρησιμοποιώ μια έκφραση top of the eye. Εδώ είναι ο παίκτης που είναι στην κορυφή και bottom of the eye, ο παίκτης ο οποίος είναι κάτω. Η μπάλα είναι εκεί, έχουμε έναν παίκτη πάνω, στην άμυνά μας πάντα έχουμε τα χέρια έτοιμα και μπροστά, λυγισμένα έτοιμα και μπροστά, το ίδιο εκεί και πρέπει να βλέπουμε και τον παίκτη που μαρκάρουμε και την μπάλα. Ο ένας ο coach θα κόψει για να βοηθήσει την άσκηση και θα τρέξουμε να τσεκάρουμε, έτσι, με αγώνα να τσεκάρουμε αυτόν τον παίκτη έξω από τη ρακέτα. Ταυτόχρονα αυτός ο παίκτης θα μετακινηθεί στο μέσον, ανάλογα, βλέπεις, ανάμεσα από τους δύο παίκτες. Λίγο πιο πάνω, λίγο, εκεί. Με θέση ώστε να μπορεί να βλέπει και τους δύο παίκτες. Κώς θα κάνει πάσα όπου θέλει. Η πάσα βγήκε εκεί, πάντα βγαίνουμε με ταχύτητα για το σούτ και κοφτά βήματα στο τέλος, πάρα πολύ ωραία. Ο άλλος ο παίκτης, αμέσως την στιγμή που η μπάλα μετακινείται, κάνει sprint και από εδώ κάνει sprint να έρθεις σε θέση, όχι να μαρκάρεις έξω, αλλά να είσαι σε θέση να βοηθήσεις και να μαρκάρεις και τον παίκτη στη γωνία. Δεν θέλουμε να ανοίγουμε την άμυνά μας χωρίς λόγο και να παίζουμε deny παντού. Θα προτιμούσαμε να είμαστε εδώ έτοιμοι για να βοηθήσουμε. Θα δείτε και ασκήσεις μετά. Χέρι για την πάσα και να μαρκάρουμε εκεί. Εάν η μπάλα πάει κάτω, που πας, στον κάτω παίκτη και εσύ που πας, στον πάνω. Το καταλαβες. Όπου βγει η μπάλα, θα μαρκάρει ο Γιάννης. Εντάξει, πάμε. Πάμε να την κάνουμε. Είναι μια άσκηση, την κάνουμε κάθε μέρα για λίγα λεπτά, ώστε να μαθαίνουν οι παίκτες το πώς θα μαρκάρουν. Λέω κάτι για το close out, γιατί θέλω να μην το πω μετά. Που έχουμε άσκηση close out που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Θέλουμε, όταν κάνετε close out, πάρα πολλοί παίκτες χάνουν στο πρώτο βήμα.
Το πρώτο βήμα είναι το πιο σημαντικό. Εάν εδώ κάνω ένα βήμα για να φύγω, ήδη έχουμε χάσει το χρόνο. Από εδώ όταν γίνει close out, πρέπει να φύγουμε κατευθείαν με το άλλο πόδι. Σταθερό pivot και φεύγουμε. Δεν πρέπει να κάνετε βήμα με το πόδι που είναι προς την μπάλα. Χάνετε χρόνο. Και αυτά είναι συνήθεια. Πρέπει να είσαστε έτοιμοι. Θα δείτε την άσκηση που έχουμε μετά που χρησιμοποιούμε. Πάμε. Γρήγορα. Εκεί πρώτα. Πιο κοντά. Γρήγορα. Στοπ. Στοπ. Μαρκάρεις κανονικά. Μα η μπάλα είναι εδώ. Είμαστε σε μια θέση πιο κοντά στον παίκτη. Γιατί εδώ μπορεί να είναι σουτέρ. Είμαστε σε μια θέση εδώ. Για να μπορούμε την ώρα που γίνεται η μπάλα κατευθείαν είμαστε σε θέση για να μαρκάρουμε και να οδηγήσουμε έξω. Δυνατό χέρι και να είναι έτοιμος ο παίκτης ο άλλος. Εντάξει, πάμε. Τσεκ, γρήγορα, πιο μέσα, στοπ, στοπ. Θέλω να παίξετε. Παίξε, παίξε, πήγαινε να βάλεις καλάθι. Shoot, drive, πάσα. Εντάξει, πάμε. Γρήγορα, τσεκ, έξω από τη ρακέτα, μπράβο, πιο μέσα. Γρήγορα, πιο προς την μπάλα, μπράβο, fake, μπράβο. Ωραία, αριστερό χέρι. Πάμε, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αυτή είναι μία άσκηση, θα το κάνουμε άλλη μία φορά, που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Οι παίκτες πρέπει να είναι έτοιμοι. Ξαναλέω, όταν κάνετε προσποίηση, η μπάλα είναι εκεί. Η άμυνα μας είναι εδώ. Όταν γίνει το drive, μάρκαρε. Μάρκαρε. Όταν γίνει το drive, το να κάνετε απλά αυτή την κίνηση είναι το ένα κομμάτι. Το να έχετε το χέρι τεντωμένο είναι τα πιο πολλά deflections που έχουμε στην άσκηση και στο παιχνίδι. Κάνουμε την κίνηση με το χέρι. Την κίνηση με το χέρι. Είναι αυτόματο την ώρα που κάνει το drive. Κάνουμε αυτό. Εντάξει, προσποίηση και χέρι. Αυτό θέλω να το μάθουν όλοι οι παίκτες και δεξιά και αριστερά. Πάμε, άλλη μια φορά. Άντε, πάμε. Bump. Γρήγορα, εκεί. Πολύ ωραία, προς την μπάλα. Ωραία, ωραία. Μόλις τώρα μίλησα, θέλουμε προσποίηση με το χέρι. Μπράβο. Λοιπόν, αυτή είναι μια άσκηση που τη χρησιμοποιούμε 2-2. Το κάνουμε και από τις δύο πλευρές, έτσι. Δεν είναι μία πλευρά, δύο πλευρές. Είναι άσκηση που τη χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά όταν δουλεύουμε κάτω, ιδιαίτερα τους ψηλούς, στο 1-1 ή στο 2-2. Τα γκάρ δουλεύουν πάρα πολύ, help side, γιατί είναι κάτι το οποίο χρειάζονται. Λοιπόν, πάμε μία άσκηση... από εδώ έλατε, από εδώ. Θα κάνουμε μία άσκηση για παγίδα στο low post και μετά θα πάμε ξανά στα close out για να δείξουμε δύο ασκήσεις που χρησιμοποιούμε συχνά. Η πρώτη άσκηση που θα δείξω τώρα για την παγίδα στο low post είναι κάτι το οποίο το κάνετε από την αρχή ώστε να συνηθίσουν οι παίκτες. Εξαρτάται πάντα από πού θέλετε να είναι η παγίδα. Υπάρχουν πολλές ομάδες, ιδιαίτερα στην Ευρώπη, που κάνουν την παγίδα από την baseline, στο low post. Στο NBA υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες οι οποίες κάνουν την παγίδα από πάνω, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο, μια και μη έχοντας τη δυνατότητα στα 3 δευτερόλεπτα να κάτσουν στην άμυνα, είναι μεγαλύτερη απόσταση για να καλύψουν και γι' αυτό προτιμούν αυτό. Και βέβαια υπάρχει και η παγίδα από την ball side. Η μπάλα ξεκινάει... ένας προπονητής. Πάμε. Ένας παίκτης, ένα γκάρ εκεί. Ένα γκάρ στη γωνία και ένας ψηλός στο άλλο low post. Και τρεις αμυντικοί. Ποιοι είναι άμυνα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Άμυνα, πώς μαρκάρουμε την μπάλα. Μπάλα, μπράβο. Πολύ ωραία. Είμαστε ανοιχτά εδώ, σε ανοιχτή θέση. Δεν θέλουμε deny. Θέλουμε να είμαστε με χέρι. Έχοντας το χέρι εδώ, ουσιαστικά παίζουμε, όπως είπαμε, open deny. Δηλαδή, πάσα να γίνει, είμαστε έτοιμοι, παίζουμε open deny. Το ίδιο είναι αυτό, το ίδιο είναι αυτό. Εδώ έχω το στήθος, εδώ καλύπτω τα πάντα. Προσποίηση, χέρι. Το χέρι αυτό, γι' αυτό είπα, είναι πολύ σημαντικό για την άμυνα. Ωραία. Ξεκινάει η άσκηση, από εκεί πάσα στη γωνία. Μόλις γίνει πάσα στη γωνία, θέλουμε να παίξουμε άμυνα. Βλέπεις πως είμαι. Ένα χέρι εδώ, ένα χέρι απόσταση, τα χέρια εδώ, drive, δεν υπάρχει. Ανοιχτά, τι θα ήθελα. Θα ήθελα ο παίκτης να ανοίγει και να είναι σε θέση ώστε να βλέπει και τον παίκτη
και την μπάλα και τον παίχτη του. Σε ένα drive να είναι έτοιμος να κάνει την προσποίηση και το χέρι. Θα κάνεις λοιπόν μία τρίπλα, προσποίηση, μείνε εκεί, άσκηση κάνουμε για να μάθουμε. Γιατί εκεί υπάρχει άλλος παίκτης. Πάσα, βγαίνουμε, μαρκάρουμε, πάσα, πιο πάνω Θανάση. Τώρα δίνουμε μάχη, μπράβο, όχι από μπροστά, όχι, 3/4, γιατί όταν θέλουμε να παίξουμε παγίδα δίνουμε την μπάλα μέσα. Πιο μέσα, θυμάστε την άσκηση που κάναμε πριν. Και πού πας? Ανάμεσα στους δύο παίκτες. Έτοιμος. Μπάλα μέσα. Προσέξτε λοιπόν τώρα τις λεπτομέρειες. Εδώ θέλουμε ο παίκτης, μόλις έρθει η μπάλα, μόλις η μπάλα φύγει και έρθει, θέλουμε τα πόδια του να είναι παράλληλα στο κόρνερ. Πόδια παράλληλα στο κόρνερ. Θέλουμε να κολλήσουμε το στήθος στον αγώνα. Το στήθος στον αγώνα. Δυσκολεύουμε την πάσα όταν κάνουμε παγίδα και χρησιμοποιούμε το στήθος στον αγώνα. Και το πιο σημαντικό κομμάτι που δυστυχώς το τονίζω συνέχεια και το λέμε στους ψηλούς, αλλά δεν το κάνουνε, είναι οι παλάμες πίσω. Οι παλάμες όταν μαρκάρετε πρέπει να είναι πίσω. Όλοι ψηλοί και τα γκάρο όταν κάνουμε παγίδα σε ένα mismatch, όταν κάνουμε παγίδα δουλεύουν εδώ τα χέρια με αποτέλεσμα να έχουμε πάντα φάουλ. Θέλουμε οι παλάμες πίσω. Τραβώντας παλάμες πίσω, αυτόματα τα χέρια είναι πίσω. Πιέζουμε, σπρώχνουμε με τα πόδια. Έρχεσαι. Μπράβο. Έλα. Και ο γκάρ ενώνει τα πόδια, αγώνες. Αν στρίψει, στρίβουμε όλοι μαζί κοντά και πιέζουμε. Παλάμες πίσω. Κάτω, όπου βγει η μπάλα τρέχεις και όπου είναι η επόμενη πάσα, ποιος πάει, εσύ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, προσπαθήστε τις λεπτομέρειες στην παγίδα τώρα, εντάξει. Αυτά θεωρητικά τα έχουμε διδάξει και πριν. Πιο ανοιχτά, πιο πίσω. Εδώ, κοιτάξτε κάτι. Το να παίξω ανοιχτά όσο ψηλά είμαι, μια καλή ομάδα έχει backdoor. Εδώ είμαι. Έχω τη γωνία, κόβει. Κόψε, stop. Κόβεις, είμαστε εδώ. Εντάξει. Πάμε. Πάσα. Κοντά, fake και πίσω, ωραία. Προς την μπάλα, ανάμεσα στους δύο παίκτες είσαι. 4 χέρια, stop. Πρέπει το στήθος να είναι στον αγώνα για να μην ανέβει. Και οι παλάμες πίσω. Στο μέσο και πρέπει να βλέπεις δύο παίκτες. Πάμε. Ωραία. Πολύ ωραία. Προς την μπάλα. Τέσσερα χέρια. Έφυγες. Εκεί κέντρο. Προς την μπάλα. Ωραία. Stop. Ωραία. Για αρχή καλά ήταν. Close out με μεγαλύτερη ταχύτητα. Μαρκάρουμε το shoot. Και ποιο χέρι μαρκάρουμε? Το αριστερό. Μαρκάρουμε με το αριστερό χέρι. Το καταλάβατε όλοι? Λοιπόν, πάει αυτό. Πάμε close out. Πάμε, Θανάση. Close out drill. 3-3. Λοιπόν, θέλουμε 3 αμυντικούς εδώ, να υπάρχει ένας ψηλός και 2 κοντοί. Και 3 επιθετικούς έξω. 1, 2 και 1, 3. Αυτή την άσκηση την κάνουμε κάθε μέρα, 6 λεπτά. Λοιπόν, γωνία. Εκεί. 3 παίκτες. Δεν μας ενδιαφέρει σειρά, ούτε μας ενδιαφέρει πώς είναι έξω, ούτε πώς είναι μέσα. Εδώ ξεκινάτε να χτίζετε αυτό που είπαμε πριν για τα πόδια και τη σωστή τεχνική. Η μπάλα ξεκινάει, ο παίκτης είναι μπροστά, όπου φύγει η μπάλα, στρίβουμε, ξαναλέω, δεν κουνάμε αυτό το πόδι, στρίβουμε, sprint, τρέχουμε, κοφτά βήματα και είμαστε εδώ. Πάντα θέλουμε μία προσποίηση για να μάθουμε να κάνουμε την κίνηση με τα χέρια πάνω. Επιστροφή ξανά, πάσα στον coach. Μόλις γίνει πάσα στον coach, ανοίγουμε, βλέπουμε μπάλα και τρέχουμε τελευταίοι. Ο επόμενος παίκτης είναι μπροστά με την ίδια θέση. Πάσα coach όπου θέλεις. Αφού πήγε η μπάλα από εκεί, επαναλαμβάνω, αυτό το πόδι φεύγει. Τρέχουμε,
Εμείς παίζουμε πάλι το δεξί drive, άρα βγαίνουμε έτσι, μαρκάροντας, ξαναλέω, το δυνατό χέρι. Κάποιες ομάδες θέλουν, όταν η μπάλα είναι στη γωνία, να πάει κάτω. Εμείς εδώ στην αρχή θα διδάξουμε μόνο το δυνατό χέρι. Προσποίηση, πίσω, ξαναπάει μπάλα πάνω, πάσα στον coach. Τι κάνουμε, ανοίγω, sprint, τρίτη πάσα ο coach. Ο coach μπορεί να πασάρει όπου θέλει, μπορεί να πασάρει εδώ, ξανά. Ο τρίτος παίκτης παίζει εκεί και παίζουμε τρεις εναντίον τριών. Τρεις εναντίον τριών, κανονικά. Μόλις γίνει τρίτη πάσα μπορεί να κόψετε, να αλλάξετε, drive, shoot, όλα. Ωραία, το καταλάβαμε όλοι. Δεν με ενδιαφέρει, θύμισε μου το όνομα. Ο Κώστας. Ο Κώστας μπορεί να μαρκάρει γκάρ, μπορεί να μαρκάρει εκεί, μπορεί να μαρκάρει έξω. Παίζεις δυνατό χέρι. Μαρκάρεις, ξέρεις τους κανόνες, βοήθειες υπάρχουν και παίζουμε. Κάτι ακόμα, επειδή θα τα βάλουμε στη συνέχεια. Εάν η μπάλα πάει στο low post και υπάρχει ψηλός με κοντό, ο Ρήγας με κάποιον κοντό, θέλουμε να παίξουμε άμυνα με παγίδα από την baseline. Θα φωνάξουμε 54 και θα έρθει ο τελευταίος παίκτης και θα παίξουμε όπως δείξαμε πριν. Θυμάστε την άσκηση που κάναμε ακριβώς πριν. Πάμε, ξεκινάμε. Ναι, απλές πάσες, προσπίεση, πίσω βήμα, stop, stop. Πίσω βήμα, θέλω μπάλα πίσω και ξανά. Το καταλάβατε, ξανά η μπάλα στο Ρήγα. Πάμε, πάμε, πάμε. Εκεί, κοφτά βήματα, πιο γρήγορα, stop, stop. Θέλουμε πολύ μεγάλη ταχύτητα, γρήγορα για το shoot. Εδώ, προσποίηση, πίσω. Μπάλα προς τα πάνω πάλι για shoot, πάνω. Πάσα, ανοίγω και φεύγω. Εντάξει, πάμε. Sprint, κοφτά βήματα, πίσω, μπροστά, κοντά. Εκεί, sprint, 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 ο επόμενος. Εκεί, πίσω, τελευταίος είσαι, όχι όρθιος, λυγισμένος. Sprint, stop, stop, stop. Sprint, sprint, πίσω, δεν σταματάτε. Πάμε. Τρίτη, ναι. Πάμε. Τρίτη πάσα. Τρίτη. Παίζουμε. Παίζουμε. Κακόψε. Άρα. Θέλω... Εντάξει, πρώτη φορά ήταν. Θέλω να κόψετε μόνο. Όχι μόνο να κοιτάτε. Πήγε μπάλα εκεί. Θέλω να κόψω. Θέλω να ανέβω πάνω. Αν είναι, υπάρχει κοντός να ανέβεις να κάνεις pick and roll. Παίξτε άμυνα pick and roll αυτό που σας κάνατε πριν με τον κύριο Πρίφτη. Παίξτε blue. Εντάξει, άμυνα στο pick and roll. Ωραία. Χέρια μπροστά. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Stop, stop, stop. Οι πίσω παίκτες δεν είναι έτσι. Όλοι οι παίκτες είμαστε έτοιμοι. Πάμε, πάμε, πάμε. Εκεί, έτοιμος. Έλα, έλα. Λίγης. Περίμενε. Πάμε. Πάσε. Sprint. Φύγε. Πάμε. Έτοιμος. Λυγισμένος. Έτοιμος. Άμυνα. Εκεί. Sprint, sprint, sprint. Λυγισμένος, λυγισμένος. Παίζουμε. Ήταν η τρίτη πάσα. Δυνατό χέρι. Stop, stop. Δεν τα παρατάμε ποτέ. Ό,τι λάθος και να γίνει, δεν τα παρατάμε. Άμυνα δυνατό χέρι. Έμεινε μόνος του. Ποιος θα βγει, ο τελευταίος. Δεν πειράζει, αλλά πρέπει να τρέξεις. Δεν τα παρατάμε ποτέ. Χέρια ξανά. Χέρια. Χέρια μπροστά. Χέρια. Κοφτά. Stop. Τι λάθος έκανε. Άνοιξε πόδι. Αυτά είναι οι λεπτομέρειες. Ό,τι και να δείξουμε, αν δεν κάνουμε τις λεπτομέρειες σωστά, εάν στην προσποίηση ανοίξω, drive, drive, εντάξει, πάμε, ξανά, ξανά, κοφτά, stop, ποιο πόδι χέρι είπα, εμείς παίζουμε συνέχεια αριστερό πόδι χέρι, έτσι, μπράβο, που οδηγούμε, έξω, έτσι, πάμε, πάμε, πάσα, πάσα στον coach, sprint, πάμε, μίλα για τις πάσες, πες πάσα, νούμερο. Δεύτερη. Τρίτη. Παίζουμε, παίζουμε. Γρήγορα, μιλάτε. Προσποίηση, μπράβο, πιο γρήγορα, καλύτερα. Πάμε, αλλάζουμε. Στοπ, στοπ. Άλλοι τρεις, γιατί κάθεστε. Άλλοι τρεις. Η επίθεση, άμυνα, η καινούργια έτοιμη, άμυνα. Πάμε, άιντε. Τρεις παίκτες έξω, πάμε. Ξυπνάτε. Άιντε, πάμε. Χέρια. Κοφτά βήματα. Προσποίηση. Κάνε καλύτερη προσποίηση. Sprint. Πιο γρήγορα. Stop. Αριστερό πόδι χέρι. Πάμε. Κοφτά. Stop. Stop. Παίκτες. Τρίτη. Πρέπει να είσαστε συγκεντρωμένοι. Παιδιά, κοιτάξτε κάτι. Μπορεί να κάνετε 100 ασκήσεις. Το πρώτο πράγμα, οι πιο απλές ασκήσεις. Ξεκινάμε την προπόνηση
και έχουμε πάσες, οι πιο απλές. Ακόμα και η πάσα πρέπει όλοι να είσαστε συγκεντρωμένοι. Εδώ βλέπω, δείξαμε την άσκηση, είναι η τρίτη φορά που την κάνουμε και δεν είμαστε έτοιμοι ότι στο 3 παίζουμε. Στην τρίτη πάσα παίζουμε. Ψάξτε να βρείτε παίκτες. Πάμε. Ωραία, πίσω. Σπριντ, εκεί, λίγιζε. Λυγισμένος. Εκεί, λυγισμένος πίσω. Βλέπε μπάλα, παίζουμε, βρείτε παίκτες. Ένας-ένας, δυνατό χέρι, αλλαγή. Πάμε, πάμε, η επόμενη. Μην κάθεστε. Άλλοι παίκτες, άλλοι, τρεις και τρεις. Και όχι καθισμένοι, εκεί από πίσω. Πάμε, άντε. Πάμε, πάμε, κοφτά. Πάμε. Δεύτερη. Πάσαρε και πήγαινε για pick and roll. Πάσαρε και πήγαινε για pick and roll. Πάσαρε, pick and roll. Πήγαινε, pick and roll, pick and roll. Ωραία, παίζουμε, χαμηλά. Box out, αριστερό πόδι, χέρι. Αριστερό πόδι, χέρι, box out. Stop. Παιδιά, αυτή ήταν μία άσκηση, το ξεκίνημά της. Τώρα στην ίδια άσκηση, πάμε. Στην ίδια άσκηση πριν βγήκε ο Ρήγας, καλά θυμάμαι. Ο Ρήγας, πάμε, παίξτε άμυνα, παίξτε άμυνα, παίξτε άμυνα. Ο Ρήγας, θέλουμε τώρα πάσα και pick and roll. Χωρίς τίποτα. Πάσα και pick and roll. Έτσι θα τα βάλετε όλα. Τρίπλα, hand off. Πάσα και κόψιμο. Αλλά εγώ τώρα θέλω pick and roll. Και τι παίζουμε. Παίξτε αυτό που είπε ο κύριος Πρίφτης. Δεν θα πω εγώ. Είπα blue. Εντάξει, πήγαινε μέσα, μαρκάρετε κλπ. Πάμε. Χαμηλά, πίσω. Άνοιξε, τέξε, βλέπε μπάλα. Χέρια, χέρια. Stop, stop, στον coach. Παίζουμε, πάμε. Τρίτη, παίζουμε. Πάσα, pick and roll. Ωραία, ωραία. Η άλλη ομάδα, πάμε. Πάμε. Εδώ, λοιπόν, διορθώνετε με μία άσκηση, με μία κάνετε close out, με μία άσκηση, παίζουμε pick and roll, με μία άσκηση μπορούμε να παίξουμε και low post. Ποιος είναι ψηλός σε αυτήν την ομάδα. Έλα, Ρήγας, μπες μέσα πάλι στη θέση κάποιου. Πάμε, έλα εδώ, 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 εδώ. Πήγαινε εκεί. Πάμε. Στην ίδια άσκηση τώρα θα δουλέψουμε low post. Η τρίτη πάσα θα έρθει στο Ρήγα. Εμείς θα υπολογίσουμε να βγει ο ψηλός ή εκεί ή εκεί. Πάσα και κόψιμο μέσα. Κόψιμο μέσα. Και τι θα παίξουμε, 54. Εντάξει, ίδια άσκηση. Ξεκινάμε close out και θα τελειώσουμε με post up. Πάμε. Χαμηλά, αριστερό πόδι χέρι πίσω. Έτοιμος, τρέχουμε, βλέπε μπάλα, χέρια. Αριστερό πόδι χέρι, αριστερό πόδι χέρι. Ανοίγουμε. Εκεί, κόψε, τσεκάρεις. Πήγε μπάλα, στρίβουμε, stop. Stop, πολύ ωραία, stop, stop, stop. Θέλω λίγο να με βοηθήσεις εδώ. Εδώ είπαμε, τσεκάρουμε. Κόβει ο παίκτης την παίρνει και δουλεύουμε κατευθείαν, κοντά, παλάμες πίσω, εδώ. Βλέπεις. Έγινε η πάσα και τρέχουμε. Τρέχουμε. Όταν γίνεται παγίδα, δύο παίκτες πάνε προς την μπάλα. Τώρα είναι δύσκολα γιατί είναι τρεις παίκτες. Όταν είναι πέντε υπάρχει κάποιος στη help side. Άλλη μία φορά με το post-up. Πάμε. Χαμηλά, ωραία. Πάμε, άνοιξε. Πάμε, άμυνα. Χαμηλά. Ποστά, πρώτα να μην ποστάρει. Εκεί, πιο γρήγορα. Θέλω να πας στην παγίδα, είπαμε. Ε. Θέλω να πας στην παγίδα. Πρέπει να πάμε στην παγίδα. Τώρα δείξαμε ότι θέλουμε να πάμε. Αυτό δουλεύουμε. Στοπ. Τα παιδιά προσπαθούν πάρα πολύ, πάρα πολύ και νομίζω ότι για πρώτη φορά το κάνουν καλά. Γιατί σκεφτείτε ότι οι επαγγελματίες κάνουν πολλά σημαντικά λάθη σε λεπτομέρειες. Τα παιδιά προσπαθούν και μέσα σε λίγα λεπτά προσπαθούμε να περάσουμε πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα. Λοιπόν, πριν πάμε στην επόμενη άσκηση, θέλω 12 παίκτες, 8 μπάλες. Πάμε. Πάμε. Πλάγια, κέντρο, πλάγια. Τέσσερις είπαμε, ένας μένει έξω. Τέσσερις με μπάλα. Με μπάλα. Τέσσερις με μπάλα και τέσσερις χωρίς μπάλα. Όταν κάνετε
Υπάρχουν μέρες που θα δουλέψετε πολύ περισσότερο ασκήσεις άμυνας, πολύ περισσότερο αμυντικά, είτε είναι ένας-ένας, δύο-δύο ή οτιδήποτε. Αυτό που θέλουμε είναι ενδιάμεσα να κάνετε κάποιες ασκήσεις shoot ή κάποιες ασκήσεις στον ευθυνδιασμό, shoot πάνω-κάτω, ώστε οι παίκτες να φεύγουν από την άμυνα, να μπαίνουν στη διαδικασία λίγο του να χαλαρώνουν, να σουτάρουν και να ξαναγυρίζουμε μετά πάλι στην άμυνά μας. Δεν μπορεί να δουλεύετε μια προπόνηση μόνο άμυνα. Πρέπει ενδιάμεσα να υπάρχουν τα shoot. Κάθε δύο ασκήσεις άμυνας μπορεί να υπάρχει ένα shoot όπως αυτό, το οποίο είναι διαγωνιστικό όλη η ομάδα μαζί. Κάποια διαγωνιστικά με δύο ομάδες στα δύο καλάθια. Κάποια διαγωνιστικά με όλη την ομάδα με figure eight. Ασκήσεις υπάρχουν χιλιάδες, δεν χρειάζεται να σας πω. Εγώ θα δείξω δύο ασκήσεις μόνο και μετά θα πάμε σε άλλη μία άσκηση αμυντική για να τελειώσουμε, να μην σας κουράζω άλλο. 8 μπάλες, 12 παίκτες. Αυτοί που σουτάρουν είναι οι πλάγοι. Οι δύο πλάγιες γραμμές σουτάρουν. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ξεκινάνε οι μπάλες αριστερά και κέντρο ή οι μπάλες δεξιά και κέντρο. Ξεκινάμε τώρα έτσι. Προφανώς η περιστροφή είναι διαφορετική όταν ξεκινήσει από την άλλη πλευρά. Βάζουμε 3 λεπτά στο χρονόμετρο. Σουτάρετε συνέχεια. Δεν σκέφτεστε να μην τρακάρουν οι μπάλες. Εάν οι μπάλες τρακάρουν και εμείς σαν προπονητές κρίνουμε ότι μετράει, τα μετράμε. Αυτός που κρατάει το σκορ και το χρόνο γράφει πάνω πόσα καλάθια μπαίνουν. Σε 3 λεπτά κανονικά πρέπει να βάλουμε πάνω από 100. Σε κάποιο καλό επίπεδο και μετά από κάποιες φορές. Στην αρχή μπορεί να βάλετε 60 και σταδιακά ο επόμενος στόχος είναι 65, 70, 75 μέχρι να μάθουν οι παίκτες να το κάνουν. Ο παίκτης στο κέντρο, ο Ρήγας, πασάρει πλάι. Στοπ. Αυτός ο παίκτης σουτάρει, αμέσως μόλις πασάρει, πάσα. Πάσα, έχεις ήδη σουτάρει, shoot, rebound. Ο παίκτης που πασάρει δεξιά, ο άλλος παίκτης εκεί και ο άλλος παίκτης εδώ. Η περιστροφή μας γίνεται έτσι, δεν περιμένουμε. Μόλις φύγει ο πρώτος παίκτης, πάσα, ξεκινάμε αμέσως εμείς οι επόμενοι. Ο χρόνος που κρατάει είναι 3 λεπτά. Θανάση, κρατάς χρόνο. Coach, κρατάς score. Κάνουμε μια αρχή να δούμε πώς λειτουργεί η άσκηση ενδιάμεσα από τις αμυντικές ασκήσεις. Πάμε. Πιο γρήγορα. Shoot. Μετράμε. Λυγίστε λίγο τα πόδια. Ελάτε λίγο πιο κοντά. Πιο κοντά λίγο εσείς. Πάμε. Γρήγορα. Πάμε. Πιο γρήγορα οι πάσες. Πλάι από πίσω, πάσα από πίσω, από εδώ πάσα. Μπράβο, από πίσω, μαζεύετε μπάλες. Πάμε. Πολύ ωραία. Πάμε. Πάρα πολύ ωραία, πιο γρήγορα. Έτοιμα τα πόδια. Κάνουμε την πάσα. Έτοιμο το πόδι, λυγισμένη, χέρι έτοιμο. Καλές πάσες. Rebound. Μετράμε πιο κοντά. Προσπαθήστε να ανεβάσετε την καμπύλη. Όσο κουράζεστε, ανεβάζετε την καμπύλη στο shoot. Πάμε. Πιο κοντά. Πάμε. Γρήγορα. Καλές πάσες. Δύο χέρια οι πάσες, όχι ένα. Τα rebound λίγο πιο γρήγορα. Ωραία. Stop. Εντάξει. Σε 1,5 λεπτό. Την άσκηση την καταλάβατε. Είναι μια άσκηση, τη χρησιμοποιούμε πολύ. Έχει ένταση. Θέλουμε οι παίκτες να είναι λυγισμένοι. Καλές πάσες. Παιδιά, σε μια άσκηση όλες οι λεπτομέρειες μετράνε. Βλέπω με πάσες. Στο μάτς έτσι θα πασάρετε. Στο μάτς πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Πασάρω και είμαι έτοιμος για σουτ. Πάσα, πώς είσαι. Έτοιμος για σουτ. Λυγισμένος, χέρι, πόδι, γρήγορη εκτέλεση. Η μπάλα δεν κατεβαίνει κάτω, γρήγορα, λυγίζω γόνατα και όσο κουράζεστε ανεβαίνει η καμπύλη. Σαν ομάδα έχουμε σκορ και το κρατάμε σε κάθε προπόνηση.
Αν έχετε βάλει, ξαναλέω, 60, η επόμενη είναι 65, 70, 80, 90, 100. Τώρα πάμε στην τελευταία άσκηση. Είναι η πιο δύσκολη. Λοιπόν, φτιάχνουμε τρεις τετράδες. Θα βάλουμε τώρα, δεν πειράζει τα χρώματα, μάλλον χρώματα, μία τετράδα μπλε, μία άσπρη και μία άλλη από πίσω άσπρη. Είναι από τις ασκήσεις που είναι από τις αγαπημένες μου, είναι πολύ δύσκολη για την άμυνα. Πρέπει να είσαστε πάρα πολύ συγκεντρωμένοι για να μπορέσουμε να μηδενίσουμε. Αυτή είναι η ομάδα Α, η ομάδα Β και η ομάδα Γ. Η ομάδα Α που παίζει άμυνα ξεκινάει από το 3. Είναι στο 3. Και προσπαθεί να παίξει καλή άμυνα, που καλή άμυνα σημαίνει να μην κάνει φάουλ, να μην χάσει το rebound και να μην δεχτεί καλάθι. Να μην φάει καλάθι, να μην χάσει το rebound από τη στιγμή που δεν έφαγε καλάθι και να μην κάνει φάουλ. Εάν κάνει λοιπόν όλα αυτά και πιάσει την μπάλα, αυτόματα έχει κερδίσει και από το 3 έχει πάει στο 2. Η μπάλα βγαίνει έξω, coach. Βγαίνει έξω με πάσα στον coach από την άμυνα. Ο coach που είναι στο κέντρο περιμένει, ή αν δεν έχετε άλλους προπονητές, ο ίδιος ο προπονητής πασάρει στο κέντρο, στην επόμενη ομάδα, εδώ είμαστε, στην επόμενη ομάδα που περιμένει στο κέντρο και ξαναπαίζεται άμυνα. Το καταλάβατε? Ξαναπαίζεται άμυνα. Πρέπει λοιπόν να παίξετε τρεις καλές άμυνες για να βγείτε έξω. Αν έχουμε φτάσει στο 1 και η ομάδα η επιθετική σουτάρει, πάρει το rebound και βάλει καλάθι, είναι από το 1, το rebound το επιθετικό, ένας πόντος πάει στο 2 και αν βάλει καλάθι πάει στο 3. Άρα, κανένα rebound χαμένο, τα foul σημαίνει αμέσως αλλαγή. Εάν γίνει foul, εάν βάλετε καλάθι, οτιδήποτε, παίζετε άμυνα στους επόμενους. Εντάξει, ξεκινάμε. Πάμε. Μαρκάρουμε, παίζετε όπως θέλετε, pick and roll, πάσα, screen, όπως θέλετε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία περιστροφή. Πάμε, πάμε, άμυνα, άμυνα, ας την μπάλα, ας την μπάλα, άμυνα, άμυνα, ένα. Πάσα στον coach. Πάμε, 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 πάσα. Ψάξτε να βρείτε τους παίκτες σας, ψηλή κοντή, δεν μας πειράζει. Γρήγορα, πιο κοντά, έχετε 2 πόντους. Πάμε, γρήγορα, πάσα στον coach. Άμυνα. Stop, stop, stop. Προσέξτε κάτι. Τώρα το κάνουμε αργά επειδή είναι αρχή. Πιο γρήγορα πήρα την μπάλα, πάσα στον coach, γρήγορα να βρούμε παίκτες. Αν κάνετε λάθος θα μείνει κοντός με ψηλό και θα προσπαθήσετε να βρείτε στην επόμενη φάση και στην κίνηση ξανά την αλλαγή. Πιο γρήγορα, coach, πιο γρήγορα την πάσα. Πιο γρήγορα η πάσα και ξεκινάμε να παίζουμε. Τώρα έγινε πάρα πολύ αργά. Έχετε ένα, που σημαίνει ότι εσείς πρέπει να βάλετε καλάθι. Πάμε από εδώ. Μία άμυνα για να τελειώσει η μπλε ομάδα. Η άσπρη πρέπει να βάλει καλάθι. Μηδένισε. Αυτή η ομάδα έξω, άμυνα η γκρι. Πάμε. Μπάλα. Ωραία. Πιο κοντά, πίεση. Πού είναι η μπάλα? Μπράβο, help side, παίξτε blue. Πριν δουλεύατε τα blue. Box out. Ωραία, ένα. Πάσα στον coach, γρήγορα, στον coach. Πάμε, μπάλα, πάμε, ξεκίνα, ξεκίνα, τρίπλα, πάμε, άιντε. Πάμε. Έτσι, μπράβο, ωραία. Γρήγορα, παίζουμε. Αριστερό, box out. Rebound. Από το 2 πήγατε στο 3. Δεν πάει παραπάνω από το 3. Box out. Rebound. 2. Πάσα. Άμυνα. Άμυνα. 2. Ένα. Γρήγορα. Πάμε. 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 Ένα. Μία άμυνα. Μία άμυνα. Άμυνα. Yes. Πάνω από το 3 δεν πάει. Γιατί αλλιώς οι παίκτες θα πεθάνουν. Πάνω από το 3 δεν πάει. Κατεβαίνουμε από το 3 κάτω. Δηλαδή, πήραν επιθετικό rebound, είναι 3. Βάζουνε καλάθι, δεν πάει στο 4. Το καταλάβατε? Πάει ξανά στο 3. Μένει. Αλλά συνεχίζεται μέχρι να τελειώσει.
Ενδιάμεσα, μία άσκηση που κάνουμε πολύ συχνά για σουτ είναι 4 παίκτες έξω, 4 μπάλες, 3 παίκτες μέσα. Είναι η τελευταία άσκηση ενδιάμεσα από την άμυνα. Ωραία, έξω. Αυτή η άσκηση διαρκεί 2 με 2,5 λεπτά. Ένα λεπτό σουτάρουν οι παίκτες που είναι έξω. Σουτάρουμε γρήγορα, με το σφύριγμα ξεκινάμε, όχι και οι 4 ταυτόχρονα. Ξεκινήστε η αριστερά, πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Οι μέσα παίκτες τρέχουν και μαζεύουν μπάλες και πασάρουν συνέχεια σε όποιον είναι έξω ελεύθερος, γρήγορα. Εσείς θα τρέχετε συνέχεια, επί ένα λεπτό. Εσείς θα σουτάρετε γρήγορα επί ένα λεπτό. Ο κάθε ένας μετράει πόσα βάζει. Όταν τελειώσουμε, γίνεται αλλαγή. Αυτοί οι τρεις παίκτες έξω με κάποιον που μένει κάθε φορά διαφορετικό, ας πούμε ότι θα μείνει ο Ρήγας, οι άλλοι τρεις τρέχουν και σουτάρουν. Είναι άσκηση που σε 2 λεπτά παίρνετε πάρα πολλά σουτ και όλοι οι παίκτες είναι συγκεντρωμένοι για να καταρρύπτουν συνέχεια το ρεκόρ τους. Ξεκινάμε λοιπόν, σφυρίζουμε, πάμε, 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 άιντε, γρήγορα, πάμε, πάσα, πάσα, γρήγορα, γρήγορα. Rebound, οι μπάλες, εσείς τα rebound και από τις δύο πλευρές, και από τις δύο πλευρές, όποιος είναι μόνος του, βλέπετε πάσες, πάμε, γρήγορα, γρήγορα, δεν είμαστε έτοιμοι. Πάμε, πάμε, πάσα, πάσα, έτσι, μπράβο, μπράβο, καλύτερα shoot, πάμε, πάμε, shoot, πάσες, πιο γρήγορα, μην περιμένεις. Μην περιμένεις. Μέχρι να γίνει η πάσα, κάνε το σουτ. Πάμε. Ωραία, ωραία. Πιο πολλά σουτ. Πιο πολλά σουτ. Γρήγορα. Πάμε. Τρέχουμε. Πρέπει να τρέχετε. Μην περιμένετε. Οι από κάτω τρέχουνε. Τρέχουμε. Τρέχουμε. Πάμε. Πάμε. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Ωραία, ωραία. Ωραία. Stop. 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 Την άσκηση την καταλάβατε. Μπορούμε να παίξουμε διαγωνιστικά 2 ομάδες με 2 προπονητές. Ο ένας προπονητής βλέπει το σκορ και ο άλλος. Ή διαγωνιστικά μεταξύ των παικτών πόσα βάζει ο κάθε παίκτης. Σας κούρασα. Είπα αρκετές ασκήσεις, λίγο γρήγορα. Μερικές φορές είναι δύσκολο γιατί πρέπει να βελτιώνει τα μικρά πράγματα, γιατί ξαναλέμε, το πιο σημαντικό πράγμα είναι οι λεπτομέρειες. Ό,τι και να βλέπετε, αν το κάνετε με λεπτομέρεια, τα απλά πράγματα με λεπτομέρεια έχουν καλύτερη απόδοση. Θα ήθελα να δώσουμε όλοι ένα χειροκρότημα στα παιδιά, γιατί ήταν πάρα πολύ καλή. Και να σας ευχαριστήσω πολύ από την καρδιά μου για που είσαστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το σεμινάριο. Ευχαριστώ.